Στο KeepFit βρήκα όλα αυτά τα οποία με ενδιαφέρουν σαν αθλήμα. Δηλαδή, καταρχάς ένα καθαρό και φιλικό περιβάλλον, το οποίο πληρεί όλους τους κανόνες υγιεινής και ασφάλειας, που είναι πολύ σημαντικά, να κάνει γυμναστική. Έχει πλήρη εξοπλισμό, είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και σαν προχωρημένο αθλούμενο, αλλά ακόμα και αν είσαι σε αρχάριο επίπεδο, μπορεί να σε καλύψει πλήρως. Από εκεί και πέρα έχει ένα πάρα πολύ καλό και εξυπηρετικό προσωπικό, το οποίο μπορεί να κοινωνήσει ανά πάση στιγμή. Αυτά είναι τα πράγματα που με ενδιαφέρουν εμένα. Όσον αφορά τη γυμναστική που ασχολούμαι και αρκετά χρόνια και έχω γυρίσει αρκετά γυμναστήρια. Συνήθως σε έναν από αυτούς τους τρεις τομείς υστερεί κάποιο γυμναστήριο. Εγώ τα βρήκα σχεδόν όλα. Δηλαδή υπάρχει πάντα κάποιος εδώ για να σε βοηθήσει, για να σε εξυπηρετήσει, γενικότερα για να επικοινωνήσεις.